Μια φορά και ένα καιρό, σε ένα όμορφο δάσος, ζούσε μια μεγάλη αρκούδα με το μικρό της αρκουδάκι τον Μπόμπι. Το σπίτι τους ήταν μια ζεστή ασφαλή σπηλιά στην καρδιά του δάσους, που το χειμώνα είχε πάντα φωτιά και το καλοκαίρι μύριζε φρέσκο χώμα και ξύλο. Ο Μπόμπι, παρόλο που ήταν ένα χαρούμενο και δραστήριο αρκουδάκι, είχε έναν μεγάλο φόβο, το σκοτάδι. Κάθε φορά που η νύχτα έπεφτε πάνω από το δάσος, το μικρό αρκουδάκι ένιωθε μια παράξενη ανατριχύλα. Ο κόσμος γύρω του φαινόταν να αλλάζει. Οι σκιές γίνονταν πιο μεγάλες και οι ήχοι πιο παράξενοι και τρομακτικοί. Κάθε βράδυ, όταν το φως του φεγγαριού άγγιζε την είσοδο της σπηλιάς, ο Μπόμπι ένιωθε την καρδιά του να χτυπά πιο γρήγορα και πιο δυνατά. Μαμά, τι είναι αυτές οι σκιές? Φοβάμαι. Η μαμά αρκούδα, που ήταν μεγάλη και σοφή, πάντα τον καθησύχαζε με την ήρεμη φωνή της. «Αγαπημένε μου Μπόμπι, οι σκιές δεν είναι παρά το παιχνίδι του φεγγαριού με τα δέντρα και τα βράχια. Δεν πρέπει να φοβάσαι. Η νύχτα είναι όμορφη και γεμάτη θαύματα». Ο Μπόμπι έτριβε τα μάτια του και κοιτούσε τη μαμά του, αλλά το σκοτάδι συνέχιζε να τον τρομάζει. «Αλλά μαμά, οι σκιές φαίνονται τόσο μεγάλες και φέρνουν ήχους που δεν καταλαβαίνω. Τι γίνεται αν έρθει κάτι κακό?» Η μαμά αρκούδα κάθισε δίπλα του και τον αγκάλιασε με τα ζεστά της μπράτσα. «Ακούς τον άνεμο που φυσάει? Κοίτα τα φύλλα που κουνιούνται ή τους ήχους των νυχτερινών πουλιών. Όλα αυτά είναι μέρος της νύχτας. Το σκοτάδι δεν είναι εχθρός, είναι φίλος μας, που μας δίνει ξεκούραση και μας προστατεύει όταν κοιμόμαστε». Με αυτές τις λέξεις, η μαμά αρκούδα πήρε το μικρό αρκουδάκι στην αγκαλιά της και το κράτησε ζεστό και ασφαλές. Ο Μπόμπι άρχισε να χαλαρώνει. Η ζεστασιά της μαμάς του και οι ήρεμες λέξεις της του έδιναν ασφάλεια. Κλείνοντας τα μάτια του, άκουγε τον ήχο της μαμάς του να τον ανουρίζει με τραγούδια και οι σκιές πλέον δεν του φαίνονταν τόσο τρομακτικές. Από εκείνο το βράδυ και μετά, το μικρό αρκουδάκι δεν φοβόταν πια τη νύχτα. Είχε μάθει ότι το σκοτάδι δεν ήταν κάτι κακό, αλλά ένας ήρεμος φίλος που φρόντιζε τα πάντα γύρω του, ώστε το πρωί να ξυπνήσει ξανά γεμάτο ζωή. Έτσι κάθε βράδυ, καθώς το φεγγάρι ανέβαινε ψηλά στον ουρανό, ο Μπόμπι κοιμόταν ήρεμος και χαρούμενος στην αγκαλιά της μαμάς του, γνωρίζοντας ότι η νύχτα με τις σκιές της και τα μυστήριά της ήταν απλώς ένα μέρος της μαγείας του κόσμου γύρω μας. Κι έτσι συνέχισαν να ζουν ευτυχισμένοι στην όμορφη σπηλιά τους. Παραμύθια για μικρούς και μεγάλους.